Γελία. Λοιπόν, ξεκινάμε. Θα σας δείξω εδώ και μερικά από τα χρωματάκια σαν εφαρμογή πώς φαίνονται. Εδώ είναι το πράσινο, έτσι. Αυτό είναι το μπλε. Δεν τα βλέπω κιόλας έτσι. Έτσι όπως εδώ φαίνονται, είναι το μοβ. έτσι όπως φαίνονται εδώ στο φακό, θα δείτε όλοι ότι αυτές οι πάστες έχουν μία διαφάνεια, έτσι. Την οποία διαφάνεια, αν στο διάφανο Crystal Gel βάλετε χρώμα, δεν θα τη βγάλετε, θα χαθεί η διαφάνεια. Αυτή είναι η διαφορά της πάστας της έτοιμης. Λοιπόν, εδώ έχει τα διάφορα χρωματάκια σαν δειγματολόγιο, να σας το πω έτσι. Ωραία. Αυτό το είχε κάνει παλιά. Ωραία, λοιπόν, να ξεκινήσουμε. Να τα βάλουμε λίγο στην άκρη για να ξεκινήσουμε σιγά σιγά. Και κάποια από τα χρώματα τα οποία έχουν μείνει, γιατί η αλήθεια είναι ότι η πρώτη παρτίδα εξαντλήθηκε, επομένως ξαναέρχονται. Αυτό εδώ είναι το καφέ μας χρώμα. Είναι αυτό εδώ. Ίσως να ανοίξεις να δει ο κόσμος από μέσα πώς είναι η πάστα. Εδώ είναι το λευκό. Η Ιωάννα, θέλουμε με μεγάλη μας χαρά θα πηγαίναμε στα Χανιά. Πραγματικά. Ναι, είναι πάρα πολύ όμορφο. Το μαύρο. Πού είναι το μοβ? Το μοβ μας το πήρανε, Διονυσία. Διονυσία, τα πρώτα εξαντλήθηκαν. Το κόκκινο, και τώρα θα σας δείξω και μέσα βέβαια πώς είναι η υφή τους, αλλά ούτως ή άλλως θα το δουλέψουμε κιόλας, και αυτό είναι το τουρκουάζ. Εγώ αγαπώ τουρκουάζ, να σας πω την αλήθεια. Δείτε πώς είναι. Είναι ένα crystal gel, πώς το είδες. Είναι πολύ εύκολο στην εφαρμογή και εννοείται ότι το χρησιμοποιούμε και σαν κόλλα και αυτό, έτσι. Δηλαδή σε αυτήν εδώ την κατασκευή η ελαστική τρέσα δεν χρησιμοποίησαμε κόλλα, όσο ήταν νοπό το crystal gel ήρθε και κόλλησε. Παρ' όλα αυτά βέβαια εννοείται ότι πιο εύκολο είναι να χρησιμοποιούμε το διάφανο crystal gel για να το χρησιμοποιούμε για κόλλα. Ποιες εταιρείες είναι? Είναι της εταιρείας Ardeco. Μπορούμε να κάνουμε δημιουργίες τύπου βιτρό? Ναι, θεωρώ ότι με αυτό μπορείτε, γιατί κάνει διαφάνεια, βγάζει αυτό το αποτέλεσμα σε τρισδιάστατη μορφή. Απλά είναι πάστα, έτσι, δεν είναι χρώμα το οποίο θα έρθει να γίνει λίο με την επιφάνειά μας. Είναι πάστα, άρα εξαρτάται και από τον τρόπο που θα το περάσεις. Χρειάζεσαι μια πολύ λεπτή στρώση. Εδώ έχει μπει λίγο παραπάνω βέβαια, αλλά ναι, θα μπορούσες να το χρησιμοποιήσεις και σε στυλ βιτρό, φυσικά. Λοιπόν, η εικόνα μας λέει κάνει πίξελ, λέει η Ρένα. Η εικόνα κάνει πίξελ. Εγώ τώρα την εικόνα μου τη βλέπω κανονική. Εσύ πώς με βλέπεις? Γυρνάω να το δω λίγο. Μια χαρά τη βλέπω. Σου θολώνει, Ρένα? Σου φαίνεται θολή? Παίζει να έχεις θέμα εσύ μόνο ή έχουν και οι υπόλοιπες κυρίες? Αν θέλετε απαντήστε μας. Καλησπέρα Σοφία. Κατερίνα βλέπει καλά. Καλησπέρα και στην Κοσταρίκα. Και η Κέτη μια χαρά βλέπει. Μια χαρά. Μήπως Ρενάκι μου να δεις λίγο τη σύνδεσή σου? Ένα restart ίσως στο router, κάτι? Δεν ξέρω. Μια χαρά. Μια χαρά και η Δέσποινα, η Μαρία. Οκ, επομένως, συνεχίζουμε και Ρένα δες λίγο τη δική σου σύνδεση. Ωραία. Λοιπόν, δεν συνεχίζουμε, μάλλον ξεκινάμε. Θα ξεκινήσουμε με αυτήν εδώ την κατασκευή. Εδώ έχουμε εφέ παγωμένου, το οποίο έχει γίνει με το διάφανο crystal gel, και εδώ έχουμε εφαρμόσει το turquoise crystal gel. Λοιπόν, αυτή εδώ είναι η γυάλαμος, όπου και αυτή την έχουμε ανεβάσει. Και αυτή μπορείτε να την βρείτε στο site, στο decorelia.gr, έτσι. Και όπως επίσης και για αυτή τη βδομάδα συνεχίζουμε την ίδια προσφορά με τις πατίνες και τα βερνίκια, μια και μας το ζητήσατε. Επομένως μέχρι την Παρασκευή θα συνεχίσουμε να έχουμε τις πατίνες και τα βερνίκια με μείον 15%. Και φυσικά για τις κοινοποιήσεις και για αυτήν τη βδομάδα ο νικητής θα πάρει από 5 ριζόχαρτα της Studio Collection της επιλογής του, όποια ριζόχαρτα θέλει. Λοιπόν, ξεκινάμε να κάνουμε. Στο πάνω μέρος του βάζου μας θα κάνουμε το εφέ του παγωμένου. Το εφέ του παγωμένου έχουμε χρησιμοποιήσει το διάφανο crystal gel της Max Decor, το οποίο θα το περάσουμε ταμποναριστά με ένα σταμπαδόρο. 2 χεράκια είναι αρκετά για να το δείξει έτσι όπως είναι παγωμένο, δηλαδή όπως βγαίνει ένα ποτήρι που έχουμε βάλει στην κατάψυξη το καλοκαίρι για την μπύρα. Έτσι.
Τώρα, αν το θέλετε λίγο λιγότερο, μπορείτε να το περάσετε μόνο μία φορά. Αν θέλετε περισσότερο frost, μπορείτε να το περάσετε και ένα τρίτο χεράκι. Ωραία. Λοιπόν, παίρνουμε το crystal gel, το διάφανο που είπαμε, με το σταμπαδόρο, ταμπονάρουμε και ερχόμαστε ταμποναριστά και περνάμε την επιφάνειά μας. Θα την περάσουμε μέχρι ένα σημείο, κυκλικά γύρω-γύρω, γιατί όλο το υπόλοιπο θα έρθουμε να περάσουμε το crystal gel, το turquoise. Ταμποναριστά. Και αμέσως βλέπετε τη διαφορά. Η ίδια τεχνική βέβαια, όλο αυτό που σας δείχνω θα μπορούσε να γίνει και σε ποτήρι. Στα κολονάτα ποτήρια που καμιά φορά, εγώ τουλάχιστον τα σπάω το περισσότερα. Επομένως, αν παίρνετε τις εξάδες, κάποια στιγμή σας μένουν διάδες. Αυτές οι διάδες λοιπόν, τα ποτήρια που μας είναι λίγο μόναχά τους, θα μπορούσαν να γίνουν διάφορες κατασκευές. Μία λοιπόν από τις κατασκευές που θα μπορούσατε να κάνετε είναι και αυτή εδώ, σε ένα διάφανο ποτήρι. Σκεφτείτε το τώρα μακροπρόθεσμα να το έχετε βάλει μαζί με ένα ρεσό μέσα. Όπως και όλες αυτές τις κατασκευές που θα σας δείξουμε με ένα ρεσό μέσα, θα είναι πάρα πολύ όμορφα και την άνοιξη καλοκαίρι στη βεράντα μας, αλλά και μέσα στο σπίτι μας, έτσι, στο τραπέζι μας, δημιουργούμε μια ατμόσφαιρα ρομαντική. Όπως τη σημερινή μέρα άλλωστε. Η Ελένη ρωτάει αν εφαρμόζεται μόνο σε γυαλί. Αυτό δεν είπες? Όχι, το είπα. Μπορούμε να το εφαρμόσουμε σε οποιαδήποτε επιφάνεια. Είπαμε, τον καμβά, ξύλο, γυαλί, στα πύληνα, δηλαδή αύριο μεθαύριο ίσως στα αυγά. Μία καταπληκτική ιδέα που το έχουμε δουλέψει πάρα πολύ όλα αυτά τα χρόνια είναι πάνω σε κερί. Το αποτέλεσμά του είναι καταπληκτικό. Οι λαμπάδες γίνονται τέλειες με αυτές τις πάστες, όσοι τις δοκιμάσετε. Όπως και τα κουφωτά κεριά είναι υπέροχα με αυτά τα υλικά, γιατί κρατάει τη διαφάνεια η πάστα και φαίνεται και το εσωτερικό του κεριού. Για κεριά εμένα είναι ιδανικό για μένα, δική μου άποψη, αλλά και για το γυαλί. Και στα κεριά στις λαμπάδες ειδικότερα μπορούν να πάνε στους άντρες. Έτσι, με την ίδια τεχνική, αν δουλευτούν, μπορούν να πάνε στους άντρες. Είναι ένα κομμάτι που είναι δύσκολο στο κομμάτι του ντεκουπάζ και γενικότερα στο κομμάτι εδώ του mixed media, το ανδρικό δώρο ή το αγορίστικο δώρο, που έχουμε πρόβλημα. Παρ' όλα αυτά, για τις λαμπάδες στους άντρες είναι μια πολύ καλή επιλογή. Η Κατερίνα ρωτάει αν θα κάνουμε λαμπάδες και κεριά. Θα κάνουμε και λαμπάδες και κεριά, αλλά λίγο αργότερα. Νομίζω ότι είναι λίγο νωρίς. Δηλαδή, φανταστείτε ότι το Πάσχα πέφτει στις 5 Πέμπτου. Εντάξει, νομίζω ότι είναι λίγο νωρίς ακόμα να ξεκινήσουμε. Δηλαδή. Λοιπόν, εδώ νομίζω ότι είμαστε καλά. Έχει γίνει αυτό μέχρι στιγμής. Το έχω περάσει ήδη 2 φορές, αν δείτε το διπλοπερνούσα σε κάποια σημεία. Επομένως, πάμε τώρα. Ξέρετε τι έχουμε φέρει. Λίγο νερό να βάζω την έλα κάτω. Πάμε τώρα να κάνουμε το από κάτω κομμάτι που είναι το crystal gel, το turquoise. Νομίζω ότι είναι από τα πιο ωραία χρώματα. Ή εμένα τουλάχιστον μου αρέσει πάρα πολύ. Εφαρμόζεται πάνω στο κερί χωρίς αστάρι. Ναι, ως έχει. Ως έχει, η τεχνική που θα κάνω τώρα σε λαμπάδα είναι φανταστική. Λοιπόν, χρειαζόμαστε μία σπάτουλα. Μία σπάτουλα. Αν δείτε, είναι τύπου πάστας, έτσι. Επομένως, παίρνουμε το crystal gel. Ρώτησε μια κυρία αν το εφαρμόζουμε πάνω στη λαμπάδα, στο κερί μάλλον, χωρίς αστάρι. Επομένως, ναι. Χωρίς αστάρι. Λοιπόν, ερχόμαστε και βάζουμε σε όλο το υπόλοιπο κενό σημείο που έχουμε, έτσι, δηλαδή από το frost και κάτω, εφαρμόζουμε την πάστα μας, το crystal gel. Και αυτό το κάνουμε γύρω-γύρω. Προσπαθούμε να κρατήσουμε βέβαια αυτό εδώ να είναι μια ευθεία γραμμή, παρ' όλα αυτά, και να μην το καταφέρουμε. Καλησπέρα Μαρία, καλησπέρα Χριστίνα, Αντιγόνη.
Επίσης, οι πάστες αυτές μεταξύ τους ανακατεύονται και βγάζουν άλλους χρωματισμούς. Το είπαμε αυτό. Όχι, θα το κάνουμε μετά. Μπορείτε να τις δουλέψετε και με stencil. Δηλαδή είναι μια έτοιμη χρωματισμένη πάστα. Απλά θα έχει λίγη διαφάνεια. Έτσι. Και επίσης είναι πολύ γυαλιστερές. Η γυαλάδα τους μένει και μετά που θα στεγνώσουν. Πρέπει να το πούμε αυτό. Φαίνεται αυτό, το ότι φαίνεται ότι είναι γυαλιστερή. Ναι, απλά κάποιες πάστες είναι γυαλιστερές όταν είναι νοπές και μόλις στεγνώσουν γίνονται ματ. Αυτή εξακολουθεί και είναι γυαλιστερή και μόλις στεγνώσει. Γι' αυτό και ενδείκνυται να βάζετε γκλιτεράκια, κρυσταλλάκια για να γυαλίζει ακόμα περισσότερο σαν πάστα. Τώρα, όσον αφορά το πάχος είναι καθαρά θέμα δικό σας. Έτσι. Εννοείται ότι δεν θέλουμε να είναι πάρα πολύ παχύ, τέλος πάντων, το στρώμα που θα βάλουμε, αλλά ούτε και πάρα πολύ λεπτό. Και αυτό γιατί θα έρθουμε εκ των υστέρων να φτιάξουμε κάποια σχεδιάκια. Αυτά τα σχεδιάκια λοιπόν θα πρέπει σε κάποια σημεία να έχουν όγκους, να δώσουμε υφές, να έχει διαφορετικά επίπεδα. Ναι. Εντάξει. Όχι πια στιγμή, νομίζω ότι πραγματικά είναι πιο slow το ίντερνετ. Αλλά φτιάχνει αμέσως. Εμείς βρήκαμε 2-3 τεχνικές να σας δείξουμε σήμερα, αλλά σίγουρα αν βάλετε τη φαντασία σας θα βρείτε 100 τεχνικές να κάνετε με τις πάστες αυτές. Λοιπόν, αυτές τις πάστες πραγματικά μπορείτε να φτιάξετε πολύ ωραία πράγματα και όχι μόνο για κατασκευές του σπιτιού σας. Είναι πολύ ωραίες για κατασκευές, είτε αν έχετε κάποιες γάμους, αν αναλαμβάνετε ή έχετε κάποια παιδιά τα οποία παντρεύονται, γιατί να φτιάξετε τα κεντρικά κομμάτια τους, είτε για τις βαφτίσεις, επειδή βγαίνουν και σε χρωματιστές, βγαίνει και φούξια, βγαίνει και μπλε, πράσινο, άρα μπορείτε να τα συνδυάσετε τα χρώματά σας. Επίσης, πόσα χρώματα ρωτάνε τα τζελ βγαίνουν? Είναι άσπρο, μαύρο, καφέ, κόκκινο, διάφανο, πορτοκαλί, κίτρινο, μπλε, φούξια, πράσινο, μοβ, αυτά. Πόσα είναι? Περάνι. Καμία δεκαριά χρώματα στο σύνολο. Λοιπόν, πάνω κάτω αυτό είναι, έτσι. Λοιπόν, ερχόμαστε, εφαρμόζουμε την πάστα μας. Ερχόμαστε τώρα με ό,τι βολεύει τον καθένα, έτσι. Με τη μύτη της σπάτουλας. Άλλος το κάνει με ένα ξυλάκι από σουβλάκι, δηλαδή η Στέλλα το κάνει με ένα ξυλάκι από σουβλάκι. Εμένα με βοηθάει η μύτη της σπάτουλας. Μπορεί να είναι το πίσω μέρος της σπάτουλας, μπορεί να είναι ένα στυλό, ένα μολύβι. Ό,τι εξυπηρετεί και ό,τι βοηθάει τον καθένα. Και ερχόμαστε λοιπόν και ουσιαστικά ερχόμαστε και κάνουμε κυκλικές κινήσεις σε όλη την επιφάνεια. Αυτό έρχεται και μας δίνει και τις υφές τις οποίες χρειαζόμαστε, γιατί ουσιαστικά η πάστα μαζεύεται σε κάποια σημεία και σε κάποια άλλα σημεία φαίνεται το γυαλί μας από μέσα, έτσι. Αλλά έρχεται και δίνει σχηματάκια. Δίνει ένα σχήμα το οποίο αλλού είναι πιο μεγάλο, αλλού πιο μικρό, αλλού πιο βαθύ, αλλού πιο φουσκωτό, να το πω έτσι. Και αυτό θα έρθουμε εκ των υστέρων να το πατινάρουμε και θα δείτε πόσο όμορφο γίνεται. Τόσο εύκολο, κατά αυτόν τον τρόπο. Παλαιότερα έλεγα είναι όπως όταν μιλάμε στο τηλέφωνο και συγχρόνως μου τζουρώνουμε κάτι, έτσι, κατά αυτόν τον τρόπο ερχόμαστε και κάνουμε και αυτήν εδώ την κίνηση.
Αν το κάνετε με ξυλάκι και σουβλάκι γίνεται διαφορετικό λίγο το αποτέλεσμα. Έχω αυτό το κομμάτι, θες να το κάνουμε? Θα γίνει πιο λεπτό. Θα γίνει πιο λεπτό, αυτό. Το ξαναπερνάμε σε σημεία που δεν μας αρέσουν ή που τα σχέδιά τους είναι πολύ μονοκόμματα, μέχρι να το φτάσουμε στο σημείο που εμάς μας αρέσει. Η Δώρα ρωτάει αν μπορούμε να το περάσουμε και με stencil. Μπορούμε να το περάσουμε εννοείται και με stencil και επίσης μπορεί σε όχι πολύ βαθιά, αλλά σε ριχά καλούπια μπορείτε να το βάλετε και μέσα σε 24 ώρες που θα έχει στεγνώσει μπορεί να βγει και σαν ελαστικό. Έτσι. Και έτοιμο βαμμένο ελαστικό ουσιαστικά. Έχει όλες τις ιδιότητες μίας πάστας. Έχει όμως τη διαφάνεια που δεν έχει η πάστα και έχει και το full χρώμα που δεν έχει μία πάστα διαμόρφωσης, έτσι, που δεν μπορούμε να το πετύχουμε με μία πάστα διαμόρφωσης. Και έχει τη γυαλάδα. Σωστά. Και τη γυαλάδα. Λοιπόν, νομίζω ότι είμαστε ok. Μέχρι στιγμής. Και είμαστε εδώ. Ωραία. Στο ήδη υπάρχουν τώρα, μάλλον θα το αφήσω εδώ στο πλάι, θα πάρω την τρέφα μου, να τη βάψω, για να την εφαρμόσω και να έρθω να στεγνώσω έτσι ώστε να πατινάρω εκ των υστέρων. Είναι μια πολύ ωραία τεχνική για αυτό που έλεγα πριν για τα ποτήρια. Τα ποτήρια τα οποία αν τα κάνετε ρεσό βγαίνουν υπέροχα, πραγματικά υπέροχα. Λοιπόν, η τρέσα η οποία θα χρησιμοποιήσουμε, η ελαστική τρέσα που είναι αυτή εδώ, έτσι, για το γύρω-γύρω, είναι αυτή που είχαμε χρησιμοποιήσει και στο βιολί την προηγούμενη εβδομάδα. Είναι αυτή εδώ. Είναι μια τρέσα. Είναι 1 μέτρο. Ελαστικό, το οποίο θα έρθουμε, θα το βάψουμε και θα το κολλήσουμε. Ουσιαστικά θα κολλήσει με το ίδιο το crystal gel το οποίο έχουμε ήδη εφαρμόσει. Έτσι. Λοιπόν, μισό λεπτάκι να το μετρήσω. Σε αυτό προνόησα, στα υπόλοιπα δεν ξέρω. Άρα με μία τέτοια τρέσα φτιάχνετε 2 τέτοιες γυάλες και περισσεύει και ένα κομμάτι σίγουρα για ένα ποτήρι. Άρα. Εγώ έχω διαλέξει το τυρκουάζ να το συνδυάσω με χρυσό. Αυτό βέβαια δεν σημαίνει ότι δεν μπορούμε να συνδυάσουμε άλλο χρώμα. Φυσικά του ταιριάζει το ασημένιο, φυσικά θα του τέριαζε και το λευκό ας πούμε, εξαρτάται από τι θέλουμε να κάνουμε. Γενικότερα εμάς μας αρέσει λίγο περισσότερο το χρυσό, η αλήθεια είναι. Επομένως, ερχόμαστε να βάψουμε. Θα βάψουμε με αυτό και θα πατινάρουμε αυτό. Θα βάψουμε με το, τι είναι αυτό, αντικέ χρυσό, το ME-105 της Maxi Decor. Λίγο αλουμινόφαρτο σαν παλέτα. Μάλλον έριξα πάρα πολύ. Τέλος πάντων, δεν πειράζει. Ό,τι περισσέψει θα το ξαναβάλουμε μέσα. Παίρνουμε ένα πινελάκι, αυτό νομίζω καλό είναι. Ωραία, και ερχόμαστε να βάψουμε την τρέσα μας. Απευθείας πάνω το μεταλλικό ή οποιοδήποτε χρώμα εσείς διαλέξετε, έτσι. Δεν είναι απαραίτητο ότι μπορεί να είναι μεταλλικό, μπορεί να είναι και ένα
μάτι, υβριδικό, ακριλικό, ό,τι σας εξυπηρετεί ο χρωματισμός του. Εύκολο βάψιμο. Στεγνώνουμε ένα ελάχιστο. Εάν μπορείς να πεις πάλι οι πάστες ποιες εταιρείας είναι. Οι πάστες, κυρία Φανή, είναι της εταιρείας Ardeko. Θα σας δείξω το λευκό που φαίνεται πιο καλά. Αν και το διαβάζετε ανάποδα τώρα. Είναι της εταιρείας Ardeko. Λοιπόν, και για να γίνει πιο έντονο το βάψιμο και το χρώμα, ερχόμαστε και του βάζουμε την χρυσή πατίνα. Εννοείται ότι θα έχει στεγνώσει το από κάτω χρώμα το μεταλλικό, έτσι. Γενικότερα αυτές οι τρέσσες είναι πολύ εύκολες στην εφαρμογή τους. Και η συγκεκριμένη τουλάχιστον δεν μου αρέσει πάρα πολύ. Ποια? Την έβαψα στο τουρκουάζ λίγο. Τουρκουάζ την έβαψα? Ναι, αφού έχω γίνει όλη τουρκουάζ. Άκουσα τώρα, αυτό εδώ. Την έβαψες. Την έβαψα. Αχ, βρε Στέλλα. Αχ, βρε Στέλλα, συγγνώμη. Ένα λεπτάκι. Τώρα θα το φτιάξουμε. Λοιπόν, το αφήνουμε εδώ. Και δώστε μου ένα λεπτάκι εδώ να σκουπιστούμε λίγο. Ωραία. Και επίσης αυτό εδώ. Διότι εδώ το χαλάσαμε λιγάκι. Παρόλα αυτά, εφόσον δεν έχει στεγνώσει ακόμα, το διορθώσουμε. Γιατί τα κουμπίσαμε πάνω σε ένα από τα crystal gel. Τέλεια. Αυτά. Δεν την κάνουμε πάλι. Λοιπόν, και συνεχίζουμε. Αυτό λοιπόν το έχουμε βάψει, το έχουμε πατινάρει, είναι έτοιμο για να το βάλουμε στην γυάλα μας, να μαζέψουμε αυτά εδώ πέρα, γιατί Θα το δείξω το γιατί. μετά, ένα. Λοιπόν, Εδώ αριστικές τρέσσεις υπάρχουν και σε άλλα σχέδια. Λοιπόν, ήρθε άλλο ένα σχέδιο, θες να το δείξεις, αλλά δεν το έχω ανεβάσει ακόμα. Θες να μου φέρεις ένα από μέσα? Το έχω εκεί που είναι οι τρέσσες. Ήρθε άλλο ένα σχέδιο, το οποίο η αλήθεια είναι ότι το φέραμε δοκιμαστικά για να το δούμε, και αυτό είναι πάρα πολύ ωραία, μπορεί να μπει, αλλά αυτό εδώ, φανταστείτε το και σε αυτό το στέφανο, σε αυτές τις κυρίες που φτιάχνουν εικόνες, έτσι, το γύρω-γύρω στο φωτοστέφανο θα είναι πάρα πολύ ωραίο. Τουλάχιστον εγώ έτσι το έχω στο μυαλό μου. Τη βρήκες? Ναι. Να σας δείξω. Άλλη μία τρέσα. Είναι αυτή εδώ, κάτω να την ανοίξουμε. Αλλά η αλήθεια είναι ότι δεν έχω προλάβει να την ανεβάσουμε ακόμα. Είναι... φαίνεται? Θα φανεί. Είναι και αυτή εδώ. Φαίνεται, δεν ξέρω αν φαίνεται.
το σχεδιάκι της. Πιο μακριά πήγαινε. Εδώ, ίσως. Τώρα το άσπρο πάνω στο άσπρο είναι λίγο... Τέλος πάντων. Είναι και αυτή εδώ, όπου έχει και ένα πάχος, επομένως σίγουρα μπορεί να μπει και αυτή γύρω. Όχι καλά. Πώς να το κάνω όμως να φαίνει καλά. Θα το κάνω... Εδώ έτσι. Πιο μακριά. Εδώ. Τέλος πάντων. Θα την ανεβάσω μέχρι αύριο, θα την έχω ανεβάσει, επομένως θα τη δείτε κιόλας σε φωτογραφία. Πάρτε αυτό. Λοιπόν, όπως είπαμε πριν, το Crystal Gel μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε και σαν κόλλα. Το χρησιμοποιούμε πολύ καιρό τώρα το διάφανο Crystal Gel σαν κόλλα. Ακριβώς το ίδιο μπορεί να κάνει και το χρωματιστό γενικότερα. Άρα, σε αυτή την περίπτωση, έτσι, σε αυτό το πράγμα που φτιάχνουμε αυτή τη στιγμή, δεν χρειαζόμαστε να βάλουμε διάφανο Crystal Gel για να κολλήσει. Έχουμε το τυρκουάζ. Άρα αυτό θα χρησιμοποιήσουμε σαν κόλλα για να έρθουμε να κολλήσουμε την τρέσα μας. Ουσιαστικά λοιπόν την ακουμπάμε και αυτή έρχεται και κολλάει γύρω-γύρω. Τώρα, βασική προϋπόθεση είναι να είναι ευθεία η εφαρμογή του Crystal Gel, έτσι. Και ήρθε, κόλλησε. Όσο το αφήνουμε εδώ, αυτό θα κολλάει. Έτσι θα συνεχίσει. Ωραία. Στεγνώνουμε ένα ελάχιστο για να... Όχι για να στεγνώσει τελείως η πάστα, γιατί η πάστα θέλει αρκετή ώρα για να στεγνώσει. Παρ' όλα αυτά θα στεγνώσουμε ένα ελάχιστο με το πιστολάκι, ίσα και μόνο να πιάσει μια τσίπα που λένε πάνω του, για να μπορέσουμε να πατινάρουμε για να προχωρήσουμε την κατασκευή μας.
Και για να απαντήσουμε στην Αντζελίκ, ουσιαστικά, γι' αυτό λοιπόν, σε ένα μπουκάλι τώρα, ό,τι βρήκαμε, έτσι. Η Χριστίνα ρωτάει αν μπορούμε μόνο σε γυάλινες επιφάνειες να τη βάλουμε. Όχι. Η Crystal Gel μπαίνει σε γυάλινη επιφάνεια, σε φελιζόλ, σε καμβά, σε plexiglass. Η καρδιά μας είναι πλαστική, είναι plexiglass, έτσι. Μπορείτε με stencil να το περάσετε σε οποιαδήποτε επιφάνεια, σε καμβά, τι είπα. Σε όλες τις επιφάνειες. Δεν έχει περιορισμούς. Ακόμα και στο φελιζόλ, κορίτσια, που κάνουμε, εάν περαστεί με γυψόγαζα και μπει η πάστα αυτή επάνω, θα είναι καταπληκτική. Ταιριάζει πολύ ωραία. Ταιριάζει σε όλες τις επιφάνειες. Λοιπόν, για να απαντήσουμε σε μια κυρία λίγο παραπάνω που έκανε ένα σχολιασμό ότι εάν περάσουμε την πάστα με χρώμα, όπως περάσαμε το διάφανο, δηλαδή ουσιαστικά όπως κάναμε αυτό εδώ, έτσι, θα το περάσουμε με ένα crystal gel χρωματιστό. Και γι' αυτό το λόγο λοιπόν φέραμε ένα μπουκάλι που βρήκαμε μέσα, για να το δούμε και στην πράξη. Ουσιαστικά το ίδιο πράγμα θα φανεί, αλλά να το δείτε και εσείς εφόσον έγινε η ερώτηση. Ντέπη, μια που έχουμε το μπουκάλι, μήπως να το δείξεις στον κόσμο από τη μία πλευρά έτσι όπως έκανε στο frost εκεί, και από την άλλη πλευρά με τον άλλο τρόπο που έκανε στο... Το ποιο? Αυτό? Ναι. Ναι. Αυτό δεν είπαμε ότι θα το κάνουμε εδώ? Ναι, λέω αντί να το κάνουμε εδώ. Αντί εδώ το... Ωραία. Άρα το αφήνουμε αυτό στην άκρη. Θα βάλω στο αεροθερμάκι να στερμώνει, αν θέλεις. Ωραία. Επομένως, ωραία. Και θα δείξουμε δύο πράγματα μαζί. Λοιπόν, πάμε να δείξουμε πρώτα το crystal gel, το οποίο έχει χρώμα, έτσι, πώς θα φαίνεται πάνω σε μια γυάλινη επιφάνεια. Τα μποναριστά. Γύρω με τη σπάτουλα. Είπαμε ότι μπορείτε να το περάσετε 1, 2 και 3 φορές. Το πόσο διαφάνεια θα έχει, αυτό είναι καθαρά θέμα δικό σας. Όσες πιο πολλές φορές το περάσετε, εννοείται ότι θα χάνετε η διαφάνεια, η οποία υπό normal συνθήκες, στο ένα χέρι δηλαδή, έχει το crystal gel, έτσι. Κάνουμε λίγο πιο ομοιόμορφα. Λοιπόν. Μαρίνα, ρώτησες κάτι? Πάλι τα ίδια? Μαρίνα, δεν ξέρω. Λοιπόν, εδώ είναι περασμένο όπως είχαμε περάσει και το frost, όπως είχαμε περάσει το διάφανο, έτσι, στο πάνω μέρος της γυάλας μας. Δείτε το όμως πως θα φαίνεται και από τη μέσα πλευρά, έτσι, δηλαδή θα μπορούσατε κάλλιστα να το χρησιμοποιήσετε και σαν background στο πίσω μέρος του μπουκαλιού. Αλλά πας περιπτώσει. Αυτή τη στιγμή, αυτή εδώ είναι με το, λέει στο διάφανο crystal gel, αν βάλουμε, το χάσα. Ένα μεταλλικό χρώμα, αν μπορούμε να το εφαρμόσουμε. Όλα μπορείτε να τα εφαρμόσετε. Απλά θα είναι άλλο αποτέλεσμα. Αλλά σαφώς μπορείτε να το εφαρμόσετε. Δεν το συζητώ. Έτσι, εάν βάλετε λίγο χρώμα. Εάν βάλετε πολύ χρώμα, θα χάσουμε λίγο την σύσταση του crystal gel. Παρ' όλα αυτά, με λίγο χρώμα το ανακατεύετε και το περνάτε. Αλλά δεν θα βγάλετε το ίδιο αποτέλεσμα. Ωραία. Λοιπόν, εδώ είναι τα μποναριστά όπως κάναμε το frost στο πάνω μέρος της γυάλας. Τα μπονάραμε το χρωματιστό crystal gel, αντίστοιχα θα βγει κόκκινο, μαύρο, καφέ κτλ. Ωραία. Ερχόμαστε τώρα, εφόσον ξεκινήσαμε αυτό, πες να το στεγνώσουμε. Η Ιωάννα περιμένει μια απάντηση. Κάθεται τώρα, Ντέπη, και μην έχεις απάντηση. Εγώ περιμένω απάντηση. Και η Λίτσα περιμένει απάντηση. Τι με ρωτήσατε ρε κορίτσι και δεν απάντησα? Παιδιά. Σάσα, το θυμάσαι?
Η Σάσα. Αυτό το έχει φτιάξει η Σάσα, παιδιά. Κατερίνα ρωτάει που θα πάμε απόψε για να γιορτάσουμε τον Βαλεντίνο. Α, Κατερίνα μου, θα πάω στο σπίτι και θα φτιάξω βαλίτσες, γιατί αύριο το πρωί ο καλός μου φεύγει και πάει ταξίδι με τη δουλειά του. Επομένως, μάλλον θα σιδερώνω σήμερα το βράδυ. Την τιμή της πάστας. Λοιπόν, η τιμή είναι στα 8,5 ευρώ και είναι 200... Όχι, εσύ φοράς γέλια. Έχω την εντύπωση ότι είναι 250 ml. Ναι. Και είναι στα 8,5 ευρώ. Ιωάννα, τι ρώτησες? Εσύ γιατί δεν πας? Πού να πάω στο ταξίδι? Όχι, για συνέδριο πάει, καλέ ο άνθρωπος. Πού να πάω κι εγώ? Όχι, είναι ότι είναι και τα παιδιά που θα είναι πίσω. Σε ιαλότουβλο θα φαίνεται τέλειο. Τέλειο θα είναι. Σε ιαλότουβλο σίγουρα. Ντέπι εσύ. Ντέπι εσύ. Εγώ θα μείνω πίσω. Τι εννοείς? Πού θα πάει η Ντέπι? Μόνη της θα βγει. Αφού είπα πριν. Αφού είπα πριν. Έχουμε να ετοιμάσουμε βαλίτσες. Η Ιωάννα τι ρώτησε, ρε παιδιά, και δεν τη βλέπω. Η Ιωάννα μπορείς να ξαναρωτήσεις? Λοιπόν, αυτό νομίζω ότι έχει στεγνώσει, ναι. Ωραία, το βλέπουμε τώρα πως είναι. Τη βλέπουμε νομίζω και τη διαφάνεια, φαίνεται. Έτσι. Να πας και εσύ, λέει, στο ταξίδι. Εγώ, όχι παιδιά, είναι συνέδριο, άλλο η δουλειά, άλλο η διασκέδαση. Συνέδριο ή ιατρικό? Η ερώτηση που έκανα δεν φαίνεται, Σταύρος. Σταύρος, παιδιά δεν ξέρω. Άντε, Κύριε Σταύρο, τι μας ρωτήσατε εσείς? Αν γιορτάζουμε, τι μας ρωτήσατε? Γιατί αν γιορτάζουμε, ρωτήσατε αυτό? Προφανώς τη χάσαμε την ερώτησή σας, κύριε Σταύρο. Αν θέλετε να μας την ξαναπείτε. Λοιπόν. Και Ιωάννα, εσύ μπορείς να μας την ξαναπείς, υπόταρη? Γυρνάω τώρα το μπουκάλι μου από την άλλη πλευρά για να σας δείξω πώς θα κάνουμε αυτό εδώ. Αυτή εδώ την τεχνική. Ωραία. Αυτή εδώ η τεχνική την οποία θα την κάνω με μαύρο. Ή πάλι με τερκουάζ, όλα τερκουάζ. Με μαύρο είναι ωραίο για να βάλουμε και... Ωραία, με μαύρο. Δώσ' μου το μαύρο, σου παρακαλώ πάρα πολύ. Καλησπέρα και στην όμορφη Κύπρο. Όποιος δεν έχει πάει, αξίζει να πάει. Λοιπόν, πάμε λοιπόν τώρα, συνεχίζουμε. Θα το έκανα σε μια καρδούλα, η αλήθεια είναι, αλλά τώρα αφού ξεκινήσαμε το μπουκάλι, νομίζω ότι είναι και flat, θα είναι και πιο εύκολο και για εσάς το κόκκινο. Άλλοι λένε μαύρο, άλλοι λένε κόκκινο. Το μαύρο είναι αυτό εδώ. Τι να κάνω τώρα, να το κάνω μαύρο, τρικολόρε. Τέλος πάντων, λοιπόν, το κάνουμε μαύρο, αλλά το ίδιο μπορείτε να το κάνετε και με το κόκκινο. Έτσι. Λοιπόν, αυτό εδώ. Λοιπόν, παίρνουμε το μαύρο crystal gel, το εφαρμόζουμε στην επιφάνειά μας, με τη σπάτουλά μας. Η Λίτσα λέει και τα δύο κάνει. Θα το κάνω πολύ και τα δύο. Τι να κάνω, μαύρο εδώ και κόκκινο. Εντάξει, θα δούμε η Ελένη λέει το όμορφο χρώμα που φαίνεται δεξιά σου είναι ροζ. Δεξιά σου ροζ, κόκκινο. Δεξιά μου είναι αυτό, είναι το κόκκινο. Το κόκκινο. Το κόκκινο, αλλά για κάποιο λόγο στην οθόνη ψιλοροζίζει. Για κάτσε, μήπως έτσι φαίνεται πιο... Ναι, δεν είναι κόκκινο σκούρο, είναι το κόκκινο, αλλά είναι πάρα πολύ ωραίο. Ντέπι, κάνε με ένα stencil, λέει η Ρένα. Το κάνω. Το κάνω και με stencil. Ωραία. Κατάλαβα. Όλα θα κάνω. Ούτως ή άλλως πάνω σε αυτό που θα σας δείξει τώρα η Ρένα μπορεί να στεγνώσει και να κάνει και ένα stencil από πάνω. Θα είναι πολύ σούπερ. Ναι, αρκεί να στεγνώσει. Αν στεγνώσει καλά μπαίνει και stencil από πάνω. Λοιπόν, πάμε τώρα. Να το κάνουμε κιόλας γιατί
Λοιπόν, έχουμε περάσει την πάστα στην επιφάνεια. Επειδή είμαστε και νοικοκυρές εμείς εδώ πέρα. Ναι, δεν το συζητάμε. Η νοικοκυροσύνη είναι βασικό μας αυτό. Παίρνουμε αυτό το σειρματάκι που έχουμε στην κουζίνα. Το σειρματάκι λοιπόν για τα πιάτα, για τα ψιά. Και ερχόμαστε και τα μπονάρουμε. Σε κάποια σημεία που έχει λίγο crystal gel, όπως αυτή εκεί η γωνίτσα δηλαδή, εφαρμόζουμε ξανά, βάζουμε και άλλη ποσότητα. Γιατί τώρα αυτό το μπουκάλι κάνει κάποια βαθουλώματα ουσιαστικά. Επομένως, εφαρμόζουμε και άλλο crystal gel και ερχόμαστε με το σύρματάκι λοιπόν, τα μπονάρουμε την επιφάνειά μας και καλό θα είναι το σύρματάκι να μην έχει μπει στο νερό πρόσφατα. Γιατί εμάς μάλλον ήταν στο νερό το πρωί, γιατί το νιώθω λίγο υγρό. Καινούριες λέει σε χρώματα, Κατερίνα. Ορίστε. Ναι, είναι καινούριες πάστες, χρωματιστές. Ναι. Crystal gel. Είναι gel κανονικά, όχι πάστες. Gel πάστες μάλλον. Είναι ένα καινούριο υλικό. Καινούριο. Είναι τρίπαλιο. Ναι, είναι παλιό υλικό, το οποίο όμως ξαναήρθε τώρα στην Ελλάδα. Okay. Και το οποίο, επειδή το έχουμε δουλέψει αρκετά χρόνια, οφείλω να πω ότι είναι από τα ωραιότερα υλικά που έχουμε δουλέψει. Διαχρονικά και γενικότερα μπορείτε να κάνετε πολλές κατασκευές από εκεί για το σπίτι σας, για δωράκια, εύκολα δωράκια, γρήγορα και μπορείτε να χρησιμοποιήσετε πράγματα τα οποία ήδη τα έχετε. Είτε μπουκάλια, είτε αυτό που είπα και πριν, τα κολονάτα σας φωτήρια, τα παλιά που έχετε, που σας έχουν μείνει 1-2, γιατί μπορείτε όλα τα υπόλοιπα να τα έχετε σπάσει. Έτσι, σαν την τέπη. Μπορείτε να κάνετε όπως είναι αυτό εδώ, ας πούμε. Όπως είναι αυτό εδώ. Μπορείτε να βάλετε το crystal gel στο κολονάτο ποτήρι, στο πάνω κομμάτι και όλο το υπόλοιπο να το βάψετε ένα μεταλλικό χρώμα. Αυτό με τη διαφάνεια που έχει, αν του αφήσετε και κενά και του βάλετε ένα ρεσό στο κέντρο, είναι πανέμορφο για πάνω στο τραπέζι σας, για έξω, καλοκαιράκι, στη βεράντα σας, στο μπαλκόνι σας. Βγαίνει πάρα πολύ ωραίο. Η Λίζα λέει: βλέπω να παίρνουμε σύρμα, όχι για τα πιάτα, αλλά για το συγκεκριμένο. Γιατί βγαίνει πολύ όμορφη η τεχνική. Λοιπόν, δείτε πόσο όμορφο βγαίνει τώρα. Φαίνεται, έτσι στο πλάι κάτι φαίνεται. Είναι πανέμορφο. Όσο είναι λοιπόν νοπό, μπορούμε να έρθουμε να του πετάξουμε πάνω τα αγαπημένα μας κρυσταλλάκια. Γκλιτεράκια, αν σας αρέσουν, έτσι, κρυσταλλάκια στην προκειμένη περίπτωση. Πετάμε πάνω τα κρυσταλλάκια μας. Κρυσταλλάκια, όπως ξέρετε, πάντα χρησιμοποιούμε τις Max Decor. Τα κρυσταλλάκια, εγώ χρησιμοποιώ το μέγεθος medium. Τώρα εσείς, αν θέλετε, μπορείτε να πάρετε και άλλο μέγεθος, αλλά το medium για μένα είναι το καλύτερο, γιατί γυαλίζει, τα πολύ λεπτά δεν γυαλίζουν και τα πολύ χοντρά λίγο σαν να με κόβουν. Λοιπόν, βάζουμε λίγα κρυσταλλάκια, τα οποία αυτά έρχονται και κολλάνε πάνω στο crystal gel, δηλαδή το χρησιμοποιούμε και σαν κόλλα. Λαμπυρίζει, νομίζω ότι σε κάποια σημεία φαίνεται. Ερχόμαστε λοιπόν να στεγνώσουμε. Τώρα όποιος έχει κάποια απορία, βλέπω εδώ πέρα, μπορεί. Λοιπόν, θα δώσω αυτό ωστόσο στη Στέλλα να το στεγνώνει για να προχωρήσουμε στο προηγούμενο για να εφαρμόσουμε και το stencil που μας είπε η Ρένα μας. Λοιπόν, αυτό εδώ το θυμάστε, έτσι. Θα γίνει πάρα πολύ ωραία αυτό. Θα γίνει πολύ όμορφο. Θα το κάνουμε και από το πλάι έτσι. Ναι. Όλο θα μπορούσε να γίνει έτσι. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, ναι. Ωραία, λοιπόν έχουμε έρθει. Εδώ μας ξεκόλλησε και το κάναμε στραβό. Τέλος πάντων.
Δεν ξέρω αν μπήκε. Όχι, δεν μπήκε. Λοιπόν, να υπενθυμίσω λίγο τα βηματάκια σε αυτό εδώ. Έχουμε το διάφανο Crystal Gel, τα μποναριστά. Το περάσαμε 2 φορές για να φαίνεται λίγο πιο έντονο το frost. Έχουμε βάλει το Turquoise Crystal Gel, το οποίο το έχουμε εφαρμόσει σε όλη την επιφάνεια και εκ των υστέρων ήρθαμε με μία σπάτουλα με κυκλικές κινήσεις και ουσιαστικά φτιάξαμε τα σχεδιάκια που βλέπετε. Και όσο ήταν νοπό, βάψαμε με Antique Gold την τρέσα μας, πατινάραμε με την χεροπατίνα της Pentart από πάνω και όσο ήταν νοπό το Crystal Gel, ήρθαμε, την εφαρμόσαμε και αυτή έχει κολλήσει. Στεγνώσαμε λοιπόν τώρα το Crystal Gel και ουσιαστικά θα έρθουμε πάλι με τη δάχτυλοπατίνα μας, δάχτυλοπατίνα της Pentart, χρώμα χρυσό, έτσι. Και ερχόμαστε και δίνουμε, τώρα βέβαια ελαφριά γιατί δεν έχει στεγνώσει τελείως, και δίνουμε, να πω τώρα, λίγη λάμψη έως πολύ λάμψη στο τελείωμα και στα πιο ετσογκωμένα τέλος πάντων κομμάτια του Crystal Gel. Έτσι. Η Κατερίνα ρωτάει αν η λευκή πάστα είναι γελιστερή. Όλες οι πάστες είναι γελιστερές, να ξέρετε. Και η λευκή, όλες. Όπως είπα και πριν, το ίδιο θα μπορούσατε να το κάνετε και σε ασημί, έτσι, εάν και εφόσον ταιριάζει το ασημί καλύτερα στο χώρο σας. Δηλαδή τα σπίτια που έχουν συνήθως άσπρο, μαύρο, γκρι ή τέτοια, θα μπορούσατε να βάλετε ένα μαύρο Crystal Gel με ασημί στοιχεία. Θα του πήγαινε πάρα πολύ. Και τα πιο κλασικά σπίτια και το καφέ θα ήταν όμορφο, πάλι με χρυσό ή ασημένιο. Εγώ τώρα για το Crystal Gel, από αυτά που έχω δει ως τώρα, όταν στεγνώνει η πάστα, συρρυκνώνεται ελαφρώς, ειδικά όπου έχει μπει πάρα πολύ πάστα, συρρυκνώνεται και μοιάζει σαν τσίχλα. Έτσι αυτή την εντύπωση δίνει και έτσι όταν μπει, ναι, σαν τσίχλα, έτσι κολλάει πάρα πολύ και όταν μπει η πατίνα επάνω, στις εσοχές φαίνεται πάρα πολύ ωραία. Έτσι. Καλώς, Κατερίνα. Καλώς στο Βέγκο. Λοιπόν, όπως βλέπετε, έχει έρθει και έχουν αναδειχθεί τα σημεία τέλος πάντων του Crystal Gel. Κατά τον ίδιο τρόπο έχω έρθει και έχω βάλει και στο πάνω κομμάτι της γυάλας. Έτσι, για να το δέσω. Και λίγο εδώ στα πλάγια. Τώρα σκεφτείτε το αυτό να είναι άσπρο Crystal Gel, αυτό που έλεγα πριν για γάμους, έτσι. Με άσπρο Crystal Gel και όλο το υπόλοιπο όσο έχει. Με χρυσά στοιχεία, με χρυσό, άσπρο με χρυσό. Πάρα πολύ ωραίο. Και να βάλετε και μερικά λουλούδια μέσα, η πρασινάδα, νομίζω είναι το τέλειο κεντρικό κομμάτι. Βλέπω έχουμε πολλούς Βέγκους εδώ πέρα και η Δώρα το ίδιο λέει. Τρέχει σαν το Βέγκο κι αυτή. Εσύ Ντέπη τι λες? Εγώ έχω πει ότι θα αλλάξω ringtone στο κινητό μου. Ναι. Εντάξει, το τρέξιμο νομίζω το τελευταίο χρονικό διάστημα και ειδικότερα για εμάς τις γυναίκες είναι... Η Κατερίνα ρωτάει αν χρειάζεται βερνίκι. Εμείς δεν τα έχουμε βερνικώσει ποτέ. Δεν τα έχω βερνικώσει ποτέ, δηλαδή αυτό εδώ ειδικά το έχουμε... Μπορεί και 10 χρόνια, τι να σου πω τώρα. Μπορεί και 10 χρόνια, το ξεσκονίζω, το φτιάχνω, το δείχνω, γιατί το έχουμε εδώ στο μαγαζί, άρα εκ των πραγμάτων, όπως καταλαβαίνεις, σκονίζεται. Ναι, νομίζω ότι δεν χρειάζεται. Όλα αυτά που έχουμε δεν έχουν πάθει τίποτα, γυαλίζουν όπως και την πρώτη μέρα. Λοιπόν, νομίζω εντάξει, βάλαμε αρκετή, σταματήστε με. Όχι ότι αν του περάσει ένα βερνίκι γυαλιστερό θα πάθει τίποτα. Όχι, δεν παθαίνει τίποτα, αλλά εντάξει, σου λέω, αν κρίνω από αυτό εδώ και από αυτό εδώ, εντάξει, είναι, αν δεν είναι 10 χρόνια, είναι 9, ας πούμε, κάπου εκεί. Αλλά για 10 κάπου εκεί. Λοιπόν,
Αυτή είναι η πρώτη μας κατασκευή. Εδώ λοιπόν δείξαμε την τεχνική αυτή. Έτσι. Αυτό εδώ είναι το αποτέλεσμά μας. Νομίζω ότι είναι υπέροχο. Ή τουλάχιστον εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Λοιπόν, πάμε τώρα να συνεχίσουμε στο επόμενο. Στεγνούσε αυτό. Θα το τελειώσουμε και αυτό. Θέλει λίγο πιστολάκι. Θέλει πιστολάκι, Ωραία. Δώστε μου ένα δευτερόλεπτο να τελειώσουμε την ιστορία. Λοιπόν, να κάνουμε μία μικρή ανακεφαλαίωση για κάποια κυρία, που προφανώς υπάρχουν και άλλες κυρίες. Όσον αφορά το πρώτο κομμάτι, Crystal Gel διάφωνα, ταμποναριστά περασμένο με σφουγγαράκι. Σε δύο φορές για να φαίνεται λίγο πιο έντονο το frost το οποίο δημιουργήσαμε. Crystal Gel Turquoise, το οποίο έχουμε περάσει όλη την επιφάνεια και εκ των υστέρων έχουμε έρθει με μία σπάτουλα, με τη μύτη της σπάτουλας και έχουμε κάνει κυκλικές κινήσεις δημιουργώντας αυτά εδώ τα σχηματάκια. Αμέσως μετά την ελαστική μας τρέσα την βάψαμε με το Antique Gold της Max Decor, το μεταλλικό χρώμα, πατινάραμε από πάνω, στεγνώσαμε εννοείται, πατινάραμε από πάνω με την δαχτυλοπατίνα της Pentart τη χρυσή και εφαρμόσαμε, ουσιαστικά πριν στεγνώσει το Crystal Gel, ήρθαμε και την κολλήσαμε πάνω στο Crystal Gel. Άρα δεν χρειαστήκαμε μία έξτρα κόλλα. Στεγνώσανε και περάσαμε δάχτυλοπατίνα σε όλα τα σημεία, τα εξογκωμένα ουσιαστικά σημεία του Crystal Gel που δημιουργήθηκαν, που δημιουργήσαμε εμείς με τη σπάτουλα και στο πάνω κομμάτι. Αυτή εδώ είναι η μία κατασκευή, τόσο απλή. Η επόμενη κατασκευή, κάποια κυρία είχε ρωτήσει αν περάσουμε τα μποναριστά, το χρωματιστό Crystal Gel, πώς θα έβγαινε, αντίστοιχα όπως περάσαμε το διάφανο Crystal Gel για να κάνουμε το εφέ του παγωμένου. Αυτή εδώ η πλευρά λοιπόν έχει περαστεί τα μποναριστά, το Turquoise Crystal Gel. Από την πίσω πλευρά έχουμε έρθει να κάνουμε αυτήν εδώ την τεχνική. Αυτή εδώ η τεχνική έχει γίνει πώς? Έχουμε περάσει στην επιφάνειά μας Crystal Gel μαύρο και έπειτα, πριν στεγνώσει εννοείται, έχουμε έρθει με το σειρματάκι που χρησιμοποιούμε στην κουζίνα, τα μποναριστά, έχουμε περάσει όλη την επιφάνεια και έχει δημιουργηθεί αυτή εδώ η υφή. Όσο είναι νοπό ακόμα, που μπορεί να λειτουργήσει και ως κόλλα, έχουμε πετάξει τα κρυσταλλάκια αυτά εδώ της Max Decor, το size medium, το μέγεθος medium. Ωραία, το έχουμε πετάξει μερικά κρυσταλλάκια έτσι ώστε, τώρα το στέγνωσα. Ναι, θα μπορούσαμε να είχαμε βάλει και το glitter το μαύρο, αν θυμάστε. Και το glitter το μαύρο θα του πήγαινε πάρα πολύ. Δεν το σκεφτήκαμε πιο πριν. Λοιπόν, και έχουν κολλήσει τώρα, έτσι, γιατί τώρα είναι στεγνό, έχει στεγνώσει. Κάποια στιγμή λοιπόν ήρθε, νομίζω η Ρένα το ρώτησε, ότι αν μπορούμε να κάνουμε και ένα stencil. Εφόσον έχει στεγνώσει λοιπόν τώρα, θα έρθουμε να εφαρμόσουμε και ένα stencil, γιατί είπαμε ότι αυτή η πάστα μπορούμε να την χρησιμοποιήσουμε και σαν πάστα διαμόρφωσης που είναι με χρώμα, απλά έχει μια πιο, είναι λίγο διάφανη, αλλά μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε και σε stencil και σε οποιαδήποτε εν πάση περιπτώσει επιφάνεια. Ας έρθουμε τώρα να βάλουμε, κάτσε να δούμε αν χωράει αυτό. Αυτό είναι πέφτει λίγο μεγάλο. Βάλω το μισό. Ποιο χρώμα? Το ίδιο μπορείς να βάλεις και να το πατινάρεις. Σωστά. Έτσι ναι. Αλλά δεν θα φαίνεται διαφορά, εσύ. Θα πατινάρεις μόνο το stencil. Γιατί μόνο τα κόκκινα φαίνεται λίγο κάπως. Ωραία, παίρνουμε μία σπάτουλα, λίγο χαρτί να το σκοτήσω. Κόκκινο λέει. Ο Σταύρος να βάλεις κόκκινο.
Λόγω της ημέρας. Ναι, κόκκινο με μαύρο δεν με τρελαίνει με το συνδυασμό. Νομίζω ότι θα ακολουθήσω αυτό που λες εσύ. Να το κάνω μαύρο, θα στεγνώσω και θα έρθω να το πατινάρω με τη χρυσή δακτυλοπατίνα. Το οποίο όμως θα ήθελα να δείξω και εδώ πάνω τη χρυσή δακτυλοπατίνα, πώς φαίνεται. Άρα δεν γίνεται να τα πατινάρω όλα. Βάλει άσπρη πέρλα στο... Ωραία, λοιπόν, κανονικά όπως περνάμε τα stencil, έτσι. Πρόσω με το μπλε να περάσει. Το μπλε να περάσει. Παίρνουμε... Εντάξει, τώρα ούτως ή άλλως και το μπουκάλι που ξεκινήσαμε έτσι όπως το κάνουμε δεν είναι συγκεκριμένη κατασκευή. Δείχνουμε την τεχνική. Το που θα το χρησιμοποιήσετε τώρα εσείς, μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε σε οποιαδήποτε επιφάνεια να φτιάξετε κάτι αντίστοιχο. Λοιπόν, παίρνουμε το crystal gel όπως παίρνουμε και την πάστα διαμόρφωσης για να βάλουμε σε ένα stencil. Πάντα από αυτή την πλευρά, έτσι. Και ερχόμαστε και περνάμε την επιφάνεια. Έχει κάτι βαφουλώματα τώρα εδώ πέρα. Βγάζουμε το stencil. Παρακαλώ κυρία Στέλλα. Είναι απορροφημένη, μην χάσει κανένα σχόλιο. Η Λίτσα λέει αν θα φανεί στο μαύρο. Θα φανεί, ξέρεις γιατί θα κάνουμε αυτό που είπε η Στέλλα. Θα έχουμε να το πατινάρουμε αυτό. Επομένως, 2 λεπτάκια δώστε μου να στεγνώσω. Σε κερί έγινε ok η πάστα, οπότε πες το και αυτό. Ωραία. Σε κερί είναι τέλεια η πάστα. Μπορείς να την περάσεις, απλά εκεί δεν θα μπορέσεις να στεγνώσεις για το λόγο του ότι θα λιώσεις το κερί. Έτσι, αυτό που είπαμε και στην αρχή είναι ότι πέρσι, έχουμε φτιάξει άπειρες λαμπάδες. Με αυτήν την τεχνική πάνω σε λαμπάδα είναι σούπερ. Και ειδικότερα αυτό που είπα ότι για άντρες, που εκεί είναι ένα πρόβλημα όσον αφορά τις λαμπάδες, είναι μια απλή λαμπάδα η οποία νομίζω ότι ταιριάζει σε όλους τους άντρες. Μπορείτε να τον κάνετε είτε με μαύρο είτε με καφέ χρώμα. Βγαίνει υπέροχο. Και σε κεριά είτε κουφωτά είτε τα κεριά τα παλιά που έχετε. Μπορείτε να έρθετε να τα ξαναφτιάξετε. Τι άλλο. Το είπες όλα. Εγώ κάνω κανονιστικό λόγο. Είναι κάτι που δεν το έχουμε απαντήσει. Τι αυτό. Έχει πιάσει αυτή την τσίπα που λέγαμε, επομένως ερχόμαστε με λίγη δαχτυλοπατίνα. Μπράβο, Ντέπη, πόση υπομονή έχεις. Γαϊδουρινή. Θα το χάσω σήμερα. Η Ελένη ρωτάει αν υπάρχει άσπρη crystal gel. Ναι, υπάρχει. Τα χρώματα, να τα ξαναπώ άλλη μια φορά, τα χρώματα τα οποία βγαίνει το crystal gel
Όπου αυτό που έλεγα για το λευκό είναι πάρα πολύ ωραίο και για γάμους, για αραβώνες, για τέτοια πράγματα. Έτσι, τα χρώματα είναι το διάφανο, άσπρο, μαύρο, κόκκινο, τυρκουάζ, πράσινο, μπλε, φούξια, κίτρινο, πορτοκαλί και μόβ. Λοιπόν, εδώ είναι το stencil το οποίο περάσαμε με το μαύρο crystal gel και απλά ήρθαμε εκ των υστέρων με την δαχτυλοπατίνα την χρυσή και το πατινάραμε έτσι ώστε να ξεχωρίζει από το μαύρο το crystal gel το οποίο το περάσαμε με το σύρματάκι. Εντάξει. Ναι, ωραίο βγήκε. Θα το βάλω σε κάποια σημεία. Κάτσε βάλω και σε κάποια εδώ σημεία. Περνάμε σε διάφορα σημεία έτσι ώστε να το φωτίσουμε ένα ελάχιστο. Επομένως μπαίνει και με stencil. Αυτή εδώ είναι η τεχνική με το σύρματάκι, όπου σε μία γυάλα ή σε ένα ποτήρι που λέγαμε ή σε ένα βάζο μπορεί να βγει αυτό το αποτέλεσμα. Μπορείτε να έρθετε μετά εκ των υστέρων να βάλετε και λίγη δαχτυλοπατίνα εδώ στο χείλος της οποιαδήποτε κατασκευής έχετε τέλος πάντων. Και βγαίνει αυτό εδώ. Ωραία. Νομίζω ότι και αυτό και αυτή η τεχνική. Εκεί στην καρδιά να δείξεις που έχουμε λοιπόν, ναι, πατινάρι. Σε αυτή, σωστά. Δεν το είπαμε. Αυτή εδώ η καρδιά, η οποία ουσιαστικά είναι αυτή που είδατε για να έρθετε σήμερα στο live. Έτσι. Εδώ, από αυτήν την πλευρά, υπάρχει η τεχνική που δείξαμε όπως είναι σε αυτήν εδώ. Απλά το ένα παραπάνω, εδώ έχουμε χρησιμοποιήσει το κόκκινο crystal gel. Ένα παραπάνω που έχουμε κάνει είναι ότι έχουμε έρθει και το έχουμε πατινάρει με την αντικάντε. Με την πατίνα την αντικάντε, την καφέ πατίνα νερού της Max Decor. Πατινάραμε και βάλαμε και την χρυσή δαχτυλοπατίνα. Όλα χρυσά τα κάναμε. Όλα χρυσά τα κάναμε. Λοιπόν, και πατινάραμε με τη χρυσή δαχτυλοπατίνα. Αυτή είναι η μόνη διαφορά. Δηλαδή, μπορείτε, αν θέλετε, μπορείτε να πατινάρετε κιόλας. Δεν έχετε κανένα πρόβλημα. Έτσι. Και είναι αυτό εδώ το αποτέλεσμα. Και αν δείτε στο κόκκινο, που δείχνει λίγο ανοιχτό κόκκινο στο βαζάκι, με το πατινάρισμα σκουραίνει, γίνεται πιο κόκκινο. Για να δείτε λίγο και τη διαφορά. Τι εννοεί η Στέλλα. Δείτε πως είναι στο βαζάκι και δείτε πως είναι εδώ, στην καρδούλα που είναι πατιναρισμένο. Δηλαδή από ροζ που γίνεται ροζ κόκκινο γίνεται σκούρο κόκκινο. Εντάξει. Η Χριστίνα λέει θα κάνει γλαστράκια. Σούπερ. Εντάξει παιδιά, ο καθένας βάλτε τη φαντασία σας να δουλέψει. Μπορείτε να φτιάξετε πάρα πολλά πράγματα. Ό,τι έχετε στο σπίτι, πραγματικά και χρηστικό και μη χρηστικό. Και τα βαζάκια που έχετε, τα παλιά, αυτά τα βαζάκια που έχουμε από το μέλι, από τις διάφορες σάλτσες, και αυτά είναι πάρα πολύ όμορφα να τα φτιάξετε. Δηλαδή αυτό το βαζάκι, σκεφτείτε το με αυτή την τεχνική, θα είναι πάρα πολύ ωραία. Ή 2-3 μαζί, τα οποία μπορεί να τα έχετε και ανάποδα, δηλαδή κομποζαρισμένα. Έτσι. Το ένα πάνω το frost, το άλλο κάτω το frost. Μπορείτε να φτιάξετε εξαιρετικά πράγματα. Και τώρα έχουμε άλλη μια τεχνική, την οποία, λοιπόν, είναι αυτή εδώ. Έλα, 2 λεπτάκια. Κούπες για καφέ, ένα λεπτάκι, κούπες για καφέ, είναι ωραία ιδέα. Φυσικά. Τώρα στην κούπα για καφέ. Απλά το μόνο που θα τη χρησιμοποιείς, έτσι. Ναι. Θα την ξεπλένει. Προφανώς δεν θα την πλένει, θα την τρίβει. Ναι. Ναι. Αυτά εδώ τα ξεπλένεις. Δεν έχεις θέμα. Ναι. Αλλά μέχρι εκεί τα ξεπλένεις. Έτσι. Γιατί όλα αυτά που φτιάχνουμε είναι πάρα πολύ ωραία, αλλά τα ξεπλένουμε. Δεν τα πλένουμε να αρχίσουμε να τρίβουμε. Εντάξει. Η Κική ρωτάει την τιμή της πάστας. Η πάστα είναι στα 8,5 ευρώ. Τη βρίσκεται στο site στο decorelia.gr. Κάτω είναι μαζί με τις πάστες διαμόρφωσης. Αν δεν είναι στην πρώτη σελίδα, είναι στη δεύτερη σελίδα. Θα σας πω γιατί γελάω. Γιατί αυτό τώρα έπρεπε να το κάνει η Στέλλα και τώρα μου κάνει νοήματα για να το κάνω εγώ. Για πείτε.
Από χτες μου λέει θα βγω να το κάνω εγώ, θα βγω να το κάνω εγώ και τώρα μου λέει όχι, να το κάνω εγώ. Έλα, 2 λεπτάκια είναι. 1 λεπτάκι ρε παιδί μου. Όλα τα φλάσια στη Στέλλα. Μα συγγνώμη. Από χθες, για να μην σου πω από προχθές, μου λέει όχι, θα βγω να το κάνω εγώ, θα βγω να το κάνω εγώ. Λέω εντάξει, να βγεις να το κάνεις εσύ. Εντάξει, αλλά αφού τα πάμε όλα για τις πάστες, δηλαδή τι να σας δείξω πια, μην έχετε τι άλλο. 2 λεπτάκια είναι. 2 λεπτάκια, θα πάρεις το βάπτος να το πυρώσεις και τέλειο. Λοιπόν, στελίτσα τώρα. Παιδιά, μα δεν έχει τίποτα άλλο να δείξω. Τι να σου πω. Με την βάζα. Γεια σας και από μένα. Λοιπόν, είμαι η Στέλλα, η αδερφή της Ντέπης και θα σας δείξω πάλι το Crystal Gel, αλλά αυτή τη φορά θα αναμίξω 2 χρώματα. Οπότε... Θέλουμε Στέλλα, λέει. Θέλουμε Στέλλα και η Δέσποινα. Ορίστε. Εντάξει. Χαμός, μην τρέπεσαι, άντε να σε δούμε. Χαμός γίνεται. Τώρα θα αναμίξω 2 χρώματα, 2 πάστες δηλαδή. Θα βάλουμε την... Διονυσία, μη μου πεις. Λοιπόν, κάτσε ποια να βάλουμε. Λοιπόν, θα βάλουμε την τυρκουάζ και την κόκκινη για να βγάλουμε, Διονυσία, ένα μοβάκι, έτσι. Για σένα, Διονυσία, γίνονται αυτά. Λοιπόν, βάζουμε. Η Εφη λέει, wow, αλλαγή σκητάλης, καλή αρχή. Παιδιά, μόνο για σήμερα, έτσι. Όχι, κορίτσια, θα την πείσουμε. Θα την πείσουμε και για υπόλοιπα πράγματα. Δεν πιστεύω να έχεις άγχος. Λίγο. Έλα, αγαπάκι, να μας δείξεις και εσύ, γιατί σε αγαπάμε αφού, Χριστίνα Κοσμίδη. Σας ευχαριστώ, κορίτσια, και εγώ σας αγαπάω, παρόλο που δεν σας έχω δει ποτέ, δεν σας ξέρω. Μας παίρνετε τηλέφωνα, μιλάμε συχνά. Καλή αρχή και από τη Σάσα. Λοιπόν, εδώ έχω ένα παλιό μπουκάλι, το βρήκα στην αποθήκη. Θα ανακατέψω τις 2 πάστες εδώ, για να σας δείξουμε ότι ανακατεύοντάς θα βγάζουμε άλλα χρώματα. Και θα βγάλω ένα μοβάκι, γιατί κόκκινο και μπλε θα μας βγάλει ένα μόβ, απλά επειδή εδώ είναι τυρκουάζ το συγκεκριμένο, θα βγει ένα σκούρο μόβ, το οποίο είναι ωραίο. Στελίτσα, έχεις καλή αρχή από πάρα πολλά άτομα, πραγματικά. Ευχαριστώ πολύ. Και λένε ότι να κάνουμε μία η μία, μία η άλλη. Ωραίο μπουκάλι από την Κατερίνα. Κατερίνα, μα απλά το βρήκαμε πάνω, δεν ξέρω καν από πού έρχεται αυτό το μπουκάλι, πραγματικά. Λοιπόν, ανακατέψαμε τα 2 χρώματα, τις πάστες, και βγάλαμε ένα... ένα μόβ χρώμα, μόβ μπλε, έτσι. Παίρνουμε τώρα μία σπάτουλα, επιλέγω μία σπάτουλα σαν αυτή τη λερωμένη σπάτουλα, την κοφτή. Παίρνω λοιπόν αυτή τη σπάτουλα, βγάζω το καπάκι και ξεκινάω και αρχίζω και βάζω, απλώνω την πάστα, αφήνοντας όμως κενά αυτή τη φορά, γιατί τα κενά κάνουν μία αντανάκλαση μετά, μόλις στεγνώσει η πάστα, και θα φαίνεται πιο ωραίο το αποτέλεσμα. Πολύ εύκολο, πολύ απλό, επειδή η σπάτουλα έχει αρκετά μεγάλη επιφάνεια. Η Έλενα λέει ότι να δεις που θα σ' αρέσει και θα κάνεις τα live μόνη σου. Ναι. Επίσης, τα 2 χρώματα της πάστες δεν τα αναμειγνύω εντελώς, επομένως σε κάποια σημεία φαίνεται και το κόκκινο και το τυρκουάζ, ατόφιο όπως ήταν πριν. Αυτό λοιπόν όταν θα στεγνώσει θα φαίνεται ακόμα πιο ωραίο το αποτέλεσμα. Συνεχίζω απλά, πιο απλά δεν γίνεται, δηλαδή και να μην έχετε ξαναπιάσει πινέλο, να μην έχετε ξαναπιάσει σπάτουλα, θα το βγάλετε, δεν υπάρχει περίπτωση, είναι τόσο απλό. Φυσικά εδώ τώρα το αποτέλεσμα θα οφείλεται και στο μπουκάλι, γιατί το μπουκάλι είναι πολύ ωραίο, δεν ξέρω που βρέθηκε αυτό στην αποθήκη μας, αλλά και οποιοδήποτε μπουκάλι
έχετε παλιό ή παλιό βαζάκι, θεωρώ ότι θα βγάλετε ένα ωραίο αποτέλεσμα. Μπράβο, Στέλλα, υπέροχη. Να απαντήσουμε και στην Κατερίνα που έχει ρωτήσει ήδη 2 φορές, απλά δεν ήθελα να σε διακόψω. Αυτό που είπαμε και πριν, ότι για το βερνίκι, καταρχήν, εάν και εφόσον θέλεις να περάσεις βερνίκι, θα περάσεις βερνίκι νερού. Απλά αυτό που είπαμε και πριν, Κατερίνα μου, είναι ότι σε κάποια αντικείμενα τα οποία εμείς τα έχουμε φτιάξει πριν 9-10 χρόνια, δεν τους έχουμε περάσει καθόλου βερνίκι και παρόλα αυτά δεν έχουν πάθει απολύτως τίποτα. Έτσι. Τώρα, εάν και εφόσον πατινάρεις ή βάλεις έξτρα υλικά από πάνω τα οποία χρειάζονται οπωσδήποτε βερνίκι, ένα βερνίκι νερού γυαλιστερό θα ήταν η κατάλληλη επιλογή. Πραγματικά είναι υπέροχο το μπουκάλι, λέει η Όλγα. Το μπουκάλι πραγματικά είναι υπέροχο. Θες να σου βάλω λίγο να φτιάξεις κι άλλο μό? Κανένα σχόλιο από την αγαπημένη Διονυσία που κάνουμε μό μπουκάλι, δεν βλέπω. Νομίζω ότι έχει πέσει ξερή. Νομίζω ότι... Εννοώ, λέει, να είναι μπουκάλι από κρασί. Ναι, θα μπορούσε να είναι μπουκάλι από κρασί. Θα μπορούσε να είναι μπουκάλι από κρασί. Τώρα, ένα τέτοιο μπουκάλι δεν το έχουμε κάνει να το βάλουμε, ας πούμε, μέσα στο ψυγείο. Αυτό δεν το έχουμε κάνει. Για να δούμε κατά πόσο θα κρατήσει μέσα στο ψυγείο. Με την υγρασία. Δεν νομίζω ότι θα έχει πρόβλημα, η αλήθεια είναι. Παρ' όλα αυτά, η αλήθεια είναι ότι θα μπορούσα να πάρω ένα από αυτά, να το βάλω στο ψυγείο μου για όλη τη βδομάδα και να σας πω. Αλλά δεν νομίζω ότι θα έχει κάποιο πρόβλημα. Θες λίγο κόκκινο παραπάνω, μου φαίνεται. Εντάξει, Λοιπόν, συνεχίζω, κάνω και εδώ. Σαν πάστες όλες αυτές είναι πολύ εύχριστες. Είναι πολύ μαλακές πάστες. Έτσι. Το Crystal Gel αυτό είναι πολύ μαλακό. Στην εφαρμογή του είναι πάρα πολύ εύκολο. Έτσι. Και επίσης είναι και ωραίες επειδή κρατάνε τη λάμψη τους. Δηλαδή, τελειώνοντας το αντικείμενό σας είναι λαμπερό. Δεν χρειάζεται να κάνετε τίποτα παραπάνω. Είναι από μόνος τους λαμπερές. Γι' αυτό και είναι πολύ ωραίες να κάνετε φαναράκια ή διακοσμητικά μπουκάλια. Είναι πάρα πολύ ωραίες. Λοιπόν, το έχω τελειώσει εδώ πέρα. Έχω αφήσει κενά, αρκετά κενά, έτσι, τα οποία τώρα μόλις στεγνώσει θα φαίνεται διαφορά. Μπορώ να του πετάξω και λίγο κανένα κρυσταλλάκι. Να το μορφύνουμε λίγο. Μία λάμψη θέλουμε. Πάλι δεν με βλέπετε. Διονυσία δεν το έβγαλε. Α, δεν είναι. Όχι, για να μην λέτε. Απολύεσαι. Όχι, για να μην λέτε ότι δεν τα βλέπω. Δεν τα βγάζει. Λοιπόν, εδώ τώρα γυαλίζει. Πιθανότητα να μην το βλέπετε εσείς. Θα το αφήσω λίγο να στεγνώσει. Ποιο είναι η Διονυσία, είπες σ' αγαπώ στελάκι. Ναι, φυσικά. Είπες σ' αγαπώ στελάκι, άντε βρε καλή αρχή. Τι άλλο έξτρα είπες? Αυτά τα είδα. Λοιπόν, έχουμε απορίες σχετικά με τα Crystal Gel. Μήπως... Το αποτέλεσμα που θα βγάλουμε είναι αυτό εδώ. Τι γίνεται τώρα με αυτό? Έχει αρκετά κενά, επομένως θα φαίνεται, σαν φαναράκι θα φαίνεται τέλειο, γιατί θα φαίνεται από μέσα το κεράκι σας και παράλληλα θα έχει και τη λάμψη που χρειάζεται το φαναράκι. Δηλαδή, φαίνεται τέλειο και θυμήθηκα λίγο την Debbie με τα glitter και είναι υπέροχο. Ναι, και χωρίς glitter. Παρακαλώ, το συγκεκριμένο δεν έχει glitter. Είναι μόνο το Crystal Gel και η πατίνα. Δεν έχει γλιτεράκια. Δεν ξέρω να το στεγνώσω 2 λεπτάκια. Ναι. Δώσ' το μου 2.
Δεν ξέρω αν έχετε κάποια απορία, κάτι. Είναι πανέμορφο από την Όλγα, μερακή. Καλά τέλειο, μασουλιάδι. Και θα κάνεις και την καρτούλα. Υπέροχο. Τι να δείξω. Κάνε λεπτάκι. Αλήθεια, δεν σταγνώνεις. Δεν σταγνώνεις. Δεν μην πάει το Θέλει λίγο τσίπα να φτάσει. Ορίστε. Η κυρία Αποστολάκη λέει ότι Στέλλα θέλουμε να σε βλέπουμε σήμερα. Όπως κατάλαβες, θέλουμε να με βλέπεις σήμερα. Άντε. Έλα. Θα σε βλέπουμε πιο συχνά. Κορίτσια ήταν να ξεκινήσει. Τώρα που ξεκίνησε... Ένα live κάθε μία, λέει η Λίτσα. Ναι. Είναι θέλει το χρόνο που το να στεγνώσει τώρα αυτό. Το μπουκάλι θυμίζει στην Ελένη σαν να έχει καπρέψει. Φτιάχει τσίπα. Αν δεν θα πατουλάρει σε ένα ελάχιστο. Το πάνω κομμάτι θα πατουλάρει. Το κάτω, περίμενε ένα λεπτάκι. Λοιπόν, νομίζω ότι έχει στεγνώσει ελαφρώς. Εντάξει, απλά να πιάσει λίγο... Ναι. Λοιπόν, να πάρω αυτήν. Δεν έχουμε φέρει άλλη. Ωραία. Βάζω λίγο πατίνα επάνω. Είναι η δακτυλοπατίνα, τη βάζει συνέχεια η Ντέπη, τη Σπεντάρ. Η Στέλλα πάει πίσω. Απλά τώρα, λόγω του ότι είναι ακόμα, δεν είναι εντελώς στεγνό. Έλα, αφού πήρες το βάπτισμα του πυρός, όλα καλά, Δέσποινα, η αρχή είναι δύσκολη, μετά όλα οκ. Η Στέλλα είναι. Ορίστε. Αν το κάναμε με θερμομπίστολο... αν το κάναμε με θερμομπίστολο, το μόνο που θα καταφέρναμε είναι να το κάνουμε να καεί εξωτερικά και εσωτερικά πάλι θα ήταν ενωπό. Νομίζω ότι θέλει, προηγουμένως που το είχαμε σε ένα αεροθερμάκι, ζεστάθηκε και στέγνωσε πολύ εύκολα. Τώρα εδώ θέλει λίγο χρόνο. Όταν είμαστε στο live, δυστυχώς δεν έχουμε αυτόν τον χρόνο και καμιά φορά, ξέρεις, για μας τα λεπτά είναι, αυτά τα λεπτά κυλάνε λίγο, φαίνονται αιώνας. Ναι, θέλει ακόμα, δεν. Θέλει λίγο χρόνο, αλλά εντάξει. Νομίζω ένα ελάχιστο, δηλαδή εδώ στα πάνω σημεία, στο ελαφριά, απλά θέλει πολύ ελαφριές κινήσεις. Ναι, δεν φαίνεται πολύ καλά τώρα. Θέλει κι άλλο. Αυτό που θέλουμε να δείξουμε με τη συγκεκριμένη σπάτουλα είναι ότι αφήνουμε κενά, γιατί η σπάτουλα έχει μεγάλη επιφάνεια και στο τελείωμα του κενού φαίνεται και η διαφάνεια από την πάστα μας. Το αποτέλεσμα είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι ακόμα πιο ωραίο και από το προηγούμενο που είδαμε, που σκεπάζει όλη την επιφάνεια του γυαλιού. Εδώ αφήνει κομμάτια γυαλιού διάφανα και το αποτέλεσμα της διαφάνειας της πάστας είναι ακόμα πιο ωραίο.
Αλλά δυστυχώς χρειάζεται περισσότερο χρόνο για να στεγνώσει η πάστα μας. Την άλλη φορά θα σας το έχουμε έτοιμο να σας το δείξουμε. Αυτό. Λοιπόν, αυτά για σήμερα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τα site και τα λοιπά. Το site μας είναι decorelia.gr. Μπορείτε να κάνετε τις παραγγελίες σας είτε ηλεκτρονικά, είτε να μας παίρνετε στο 281 0287 202 ή η Ντέπη ή και εγώ θα κάνουμε την παραγγελία τηλεφωνικά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και σήμερα που ήσασταν μαζί μας. Θα ακούσουμε την άποψή σας και τη μία θα βγαίνει μία, τη μία θα βγαίνει άλλη. Όχι πάντα, μπορεί να βγαίνει και πολλές φορές η Ντέπη. Θα το δούμε αυτό. Αλλά σας ευχαριστούμε για τα καλά σας λόγια και που κάθε Τετάρτη απόγευμα είστε μαζί μας. Θα τα πούμε και πάλι την επόμενη Τετάρτη με κάτι διαφορετικό. Ευχόμαστε καλό απόγευμα, καλά να περάσετε απόψε όλες, χρόνια πολλά. Σωστά. Και τα λέμε πάλι την άλλη εβδομάδα. Γεια σας.